Δεν μπροστά σου. Τώρα που είναι. Μπορούμε να πάμε στο... Εδώ πάει και... Αυτό είναι. Λες κριτή καρφί από το νερό. Δεν πρέπει να έβαλε. Πάει πρέπει να είναι. Και ο αεράκης. Σίγουρος. Γριλιού. Στον τόπο που γεννήθη. Θα σου πω τώρα. Ένα λεπτό. Αυτός έχει έρθει πρώτη φορά Ελλάδα, πρώτη φορά Κρήτη, είναι από Κύπρο. Ναι. Πήγαμε στο Βασίλη το Σκουλά πάνω. Αδέρφια είμαστε. Ναι. Αδερφός του ο Βασίλης. Και είσαι από Κύπρο. Ναι. Από Κύπρο είναι, ναι. Εγώ είμαι από εδώ, από Μεσαρά. Από την Παναγιά. Σε έχω δει σε βίντεο με ένα Γερμανό, Γερμανίδα, δεν ξέρω και έπαιζες. Μια Αγγλέζα, ένα ντοκιματέρ. Ναι, σε έχω δει, Και ναι. μου είπανε ρε παιδί μου ότι είναι πολύ ωραίο, αλλά δεν το έχω δει εγώ εδώ. Εγώ το έχω δει. Είναι ωραίο. Και έρχονται ρε παιδί μου, να σου πω ένα παράδειγμα, έρχονται από όλες τις χώρες, το έχουν δει, έρχονται τώρα από την Πολωνία, Φινλανδία, έρχονται Εκεί μένουμε εμείς. όλη η Φινλανδία μου λέει σε έχει δει. Και τους άρεσε τόσο, γιατί τους άρεσε δεν ξέρω. Δεν ξέρω, Τους αρέσουν τα παραδοσιακά. δεν ξέρω. Μα η Πολωνέζα μου λέει, αυτή μου λέει είναι μουσίμα, εγώ είμαι πρακτικός, δεν είμαι εγώ γεράρης. Ναι, ο Βασίλης όμως είναι καλός. Ας το Βασίλη, ο Βασίλης είναι Δεν καλύτερος. υπάρχει καλύτερος. Πιστεύω για μένα δηλαδή. Μα ο Βασίλης δεν υπάρχει, αλλά εγώ είμαι πρακτικός. Ούτε τα αντιθέτες. Μα ναι, αυτό είναι αλήθεια. Μακάρι να βγαίναμε. Μακάρι να βγαίναμε. Είναι δύσκολο. Με τη σημερινή εποχή είναι πολύ δύσκολο. Έχεις δίκιο. Δεν το πιστεύω. Ο Βασίλης είναι... Ο Βασίλης είναι άλλο πράγμα. Τρίκα μου σου πω τώρα. Ο Βασίλης είναι άτομο που δεν θα βγει τέτοιο. Ούτε στη φωνή ούτε στη λίρα. Καλά, ο Βασίλης είναι ένας καλύτερος. Ο Βασίλης είναι άπιαστος. Είναι άπιαστος. Η λίρα την έχω πιάσει εδώ τελευταία. Και παίζω ό,τι θέλω. Εκεί έχω ένα βιβλίο και το είπα για τον παλιό. Θα σου στείλουν το και μου το στείλουν από την Κύπρο αυτό. Εδώ γράφει τα ονόματα. Αλλά μου αρέσει πολύ αυτό το βιβλίο. Θα πάρω μια ανηφοριά, θα πάρω σκαλοπάι. Αυτό ήταν πολύ μεγάλο. Ήταν και 18 χρονών. Δεν ήταν μεγάλο. Εγώ το έχω διαβάσει, το έχω πει. Μπορώ να σου πω ότι σαν ήρωας ούτε στην Κρήτη δεν έχω μετέθει. Και ξέρεις γιατί? Ήταν η ηλικία. Πότε ορίμασε, είχε τόση παλικαριά, τόση ποίηση, τόση φλόγα. Ναι, ναι. Μπορεί να την έχει 40-50 χρονών, αλλά αυτός πότε τη δει. Μόνο εκεί που το ξεμολογούν, που το κρεμάσουν, αυτό φτάνει. Το έχω διαβάσει όλο. Θα πάρω μια ανηφοριά. Θα πάρω μονοπάτια. Να βρω τα σκαλοπάτια Που πάνε στη Λευτεριά. Χώρη πανόρια θα τις πω. Άνοιξε τα φτερά σου και πάρε με κοντά σου. Έτσι εγώ το θυμούμαι, αν το θυμούμαι. Παίξτε καμιά κοντιλιά. Κλείσε Το κλείσε. την πόρτα. Άντε πω. Δικαίωμα μου να αγαπώ
εσύ μου λες και αρμηνιές. Λες προς απρά. Και εσύ μου λες και αρμηνιές. Δεν θέλω ποτέ μένα δικαίωμα να πω. Και 500 να αγαπώ. Είναι δικαίωμά μου. Ωραίο έχω βγάζει. Ωραία, βγάζει ωραίο. Και εσύ μου λες και αρνιέσαι. Δεν θέλω εγώ και ξάμου. Κι αν είναι για αγαπητικές. Μα αν είναι για αγαπητικές, έχω τσι 500. Μα με και χίλιος διάολος. Μα και χίλιος διάολος και δεν θέλω τόσες. Πήγα και έμενα παγωμένο νερό στην κεφαλή μου και με έπιξε όλη την ώρα. Εδώ ήταν το σπίτι του Νίκο, έτσι. Εγώ πρώτη φορά έρχομαι. Πρώτη φορά. Ναι, πρώτη φορά στο σπίτι εδώ. Εδώ είναι γεμάτο φωτογραφίες, 3 δωμάτια έχω γεμάτο. Δεν έχω χώρο να κακώνω άλλο. Παρακουβαλεί ο κόσμος συνέχεια φωτογραφίες. Αυτή τη φέρνει από τη Ρόδο. Αυτή, Μου λέει κόσμος σε αυτές τα χανιά. Μπορεί τη θέση του στη σιωπή ή τρελαίνεται και γίνεται στίχος και στίχος που ξανατρελαίνεται και γίνεται τραγούδι, όπως έστειλε σε λίγο. Πολύ δραμένη ζωή. Γερμανών Ναζί, ρε. 44.